λαός της Καλαμάτας επεφύλαξε ενθουσιώδη υποδοχή εις τον βασιλέα Κωνσταντίνων, ο οποίος, συνοδευόμενος υπομελών του Υπουργικού Συμβουλίου και βουλευτών της Περιφερίας, εκήρυξε την έναρξη των εργασιών του 5ου Συνεδρίου των Εμπορικών και Βιομηχανικών Επιμελητηρίων της χώρας. Άπαντες οι ομιλητές ετώνησαν την ανάγκη της διαφοροποιήσεως της παραγωγής για να καταστεί η Ελλάς χώρα εξαγωγική. Στην θέση που άλλοτε ήταν το θρηλυκό κούγκι, ετελέστη επί μνημόσυνος δέησης εις μνήμην του καλογύρου Σαμουήλ και των σουλιωτών που ανετινάχθησαν μαζί του. 160 χρόνια τώρα, το κούγκι φεγκοβολεί πίστη, αγάπη και θυσία για την ελευθερία της πατρίδος. Οι βασιλείς του Νεπάλ φθάνουν εις Αθήνας δια ταξίδιων αναψυχής. Τους υψηλούς ξένους υπεδέχθη εις το αεροδρόμιον ο αυλάρχης κύριος Παπαθανασίου εκπροσωπών των βασιλέα. Στην Κόρινθον, ο Υφυπουργός Παιδείας κ. Ακρίτας εγκαινιάζει έκθεση με χειροτεχνήματα μαθητών δημοτικών σχολείων. Όπως βλέπετε, οι μαθητές δεν στερούνται εμπνεύσεως και επιδεξιότητος και οπωσδήποτε στα τεχνικά παίρνουν άριστα. Στη γκαλερί Νέες Μορφές, 5 Έλληνες ζωγράφοι και γλύπτε παρουσιάζουν τα έργα τους στο φιλότεχνο κοινό. Φαντασία, ρυθμός και χρώμα είναι τα στοιχεία που επικρατούν στα έργα αυτά και συμφωνούν επισκέπτες και κριτικοί. Καμία αμφιβολία δεν υπάρχει ότι οι Αθηναίες είναι κομψές, αλλά και κανένας λόγος δεν υπάρχει να μην γίνουν ακόμη κομψότερες. Αυτή την ευκαιρία την προσφέρει η πρότυπο σχολή για επαγγελματίες και ερασιτέχνηδες που θέλουν να ξέρουν να περπατούν γοητευτικά, να υποκλίνονται αρμονικά και να φορούν ένα φόρεμα με απαράμιλη χάρη. Κάνετε λίγες ασκήσεις. Ανεβοκατεβαίνετε σκάλες. Παίρνετε μια πόζα χολιγουντιανή ή αν προτιμάτε τσινετσιτά. Και τέλος είσαστε έτοιμοι να κάψετε καρδιές. Κρητικός ουρανός, λιγάκι χειμωνιάτικος, καταδικάζει σε απραξία και αναμονή το συνεργείο που γυρίζει τον Αλέξη Ζορμπά του Καζαντζάκη. Νευρική η ηθοποιή, στοϊκός ο σκηνοθέτης και καθόλου δυσαρεστημένοι οι πρωταγωνιστές που συνεχίζουν την κουβεντούλα τους εκτός οθόνης φυσικά. Αλλά ο καιρός τρώνει, η δουλειά αρχίζει, ο Ζορμπάς, ο Άντονι Κουίν δηλαδή, ρίχνει τις βόλτες του και όλοι είναι ευχαριστημένοι. Ακόμη και η Μαντάμ Ορτάνς.
Αμερικανοί φοιτητέ που ήρθαν να κάνουν τις διακοπές τους στην Ελλάδα κάνουν επίδειξη της ακροβατικής τέχνης τους στο στάδιο. Αν τα καταφέρνουν έτσι καλά και στα μαθήματα, όπως τις ακροβασίες, λέει ο κόσμος, τότε δεν υπάρχει φόβος να πάρουν σύνταξη στο πανεπιστήμιο. Ιαπωνικά ναυπηγεία της Ινοσίμα, σε μια τελετή που παίρνει φαντασμαγορία από το ωραίο τοπικό χρώμα, καθιλκίστη ένα νέο ελληνικό υπεροκειάνιο με το όνομα Άννα Μαρία. 235 μέτρα μακρύ, 65.000 τόνων και με ταχύτητα 17 κόμβων, το Άννα Μαρία θα σκίζει τις θάλασσες περήφανο για τη σημαία του και το όνομά του. Γιορτές στη Σεβίλη. Ταύροι και ταυρομάχοι στην αρένα και ωραιόκοσμος στις κερκίδες. Αν δεν τις γνωρίζετε, είναι η Τζέραλντιν Τσάπλιν, κόρη του διασύμου Σαρλό, και η Άβα Γκάρντνερ, δίβα του Χόλιγουντ. Ο καταπληκτικός τορεαντόρ Μανουέλ Μπενίτεθ κάνει μερικές θαυμάσιες πυρουέτες. Αλλά σε λίγο τα βρίσκει σκούρα και κάνει να χτυπήσουν πολλές καρδιές. Η Αγγλική Αεροπορία απέκτησε το μεγαλύτερο στον κόσμο αμφίβιο σκάφος και το ναυτικό ανέλαβε να το δοκιμάσει. Παρουσία ανωτά των αξιωματικών των τριών επιτελείων, το νέο σκάφος που ζυγίζει περίπου 40 τόνους και κινείται με 4 τουρμπίνες και βοηθητικές προπέλες, κάνει ένα περίπατο στη γη και στη θάλασσα. Το περίεργο είναι ότι στο νερό αναπτύσσει μεγαλύτερη ταχύτητα από ό,τι στην ξηρά.